Σήμερα λοιπόν είναι το πρώτο επεισόδιο της Spray School από την Cosmos Lac. Είμαι ο Γιακού, είμαι street artist και ασχολούμαι με εικαστικά. Δίπλα μου λοιπόν έχω την Καρίμα, ένας ανερχόμενος καλλιτέχνης, όπου θέλει λοιπόν να μάθει κάποια πράγματα με το πώς μπορούμε να αλλάξουμε το σπίτι, με τι υλικό, το spray εννοείται. Καρίμα, τι κάνεις? Καλά, grande. Είμαστε έτοιμοι? Λοιπόν, θα πάρουμε τα spray, θα μάθουμε πώς τα χρησιμοποιούμε, θα τα εφαρμόσουμε σε αντικείμενα και μετά θα κάνουμε ποζεριά στους φίλους μας ότι ξέρουμε, αλλά γουστάρουμε να αλλάζουμε το σπίτι με γαμώτα υλικά. Καρίμα, στα χέρια μου έχω ένα φανταστικό κατάλογο που έχει όλες τις αποχρώσεις της Cosmos Lac. Εδώ πέρα έχουμε κάποιες τονικότητες, όπου μεταξύ τους είναι τα γυαλιστερά, τα satin και τα matte. Αχ, λοιπόν, είναι τα ημιγυαλιστερά, δηλαδή δεν γυαλίζουν σαν τζάμι, ούτε είναι flat σαν τα matte. Είναι κάτι το οποίο έχει μια φοβερή απόχρωση και ειδικά με τον ήλιο του δίνει μια γυαλάδα η οποία δεν σε τυφλώνει, αλλά φαίνεται και το χρώμα πάρα πολύ καλό. Ωραία, αυτό θέλω. Ωραία, θα βάλουμε αυτό. Λοιπόν, οπότε από αυτά λοιπόν η Cosmos Lac έχει τα Easy Max που είναι κορυφαία. Δεν το λέω για να το πω, το λέω γιατί τα έχω χρησιμοποιήσει. Διάλεξα μου κάποιους κωδικούς και θα πάμε να πάρουμε τα spray για να τα εφαρμόσουμε στα αντικείμενά μας. Ωραίο, πολύ καλό. Τρέλα, ναι, με αυτά έβλεπα κι εγώ. Συγγνώμη, τα χρώματα τα βρήκαμε. Τι θα βάψουμε? Λοιπόν, έχω ένα τεράστιο gigante. Ναι. Φωτιστικό. Gigante αυτό. Gigante, είναι πολύ, πολύ ωραίο. Και γιατί θες να το βάψουμε, τι είναι? Θέλω σκούρο. Α, μου ρε, έλα, πάμε να το περάσουμε με ένα χρωματάκι να φτιάξεις. Αυτό το χρώμα που μου αρέσει πάρα πολύ. Μεταλλικό. Ωραία, μεταλλικό κόπερ. Τέλεια. Λες. Θα βγει πολύ νόστιμο.